Ο ρόλος ο δικός σου, ποιος είναι στο συγκεκριμένο έργο? Εγώ έχω αναλάβει τη σκηνοθεσία. Δεν συμμετέχεις Σαν πάνω ηθοποιός, στις, όχι. Αυτή τη φορά όχι. Και μάλιστα είναι η πρώτη μου σκηνοθετική απόπειρα, πρέπει να πω. Να σου ευχηθώ καλή επιτυχία πάνω σε Ευχαριστώ αυτό. πάρα πολύ, τη χρειάζομαι. Ο ρόλος εδώ του εκπαιδευτικού. Κανονικά είσαι εκπαιδευτικός, Κανονικά, να το πούμε αυτό. Όχι, κανονικότατα. Κανονικότατα. Με τον νόμο. Πόσο... Γιατί μιλήσαμε για το bullying και εμπλέκεται άμεσα, θα μπορούσαμε να πούμε, γιατί έχεις διάφορα περιστατικά μέσα στη σχολική κοινότητα την οποία βρίσκεσαι. Εγώ, επειδή έχει τύχει μέχρι τώρα στην πορεία μου ως εκπαιδευτικός να είμαι σε νησιά και σε μικρά σχολεία, το συγκεκριμένο φαινόμενο δεν ήταν τόσο έντονο. Υπήρχαν, ναι, αλλά ήταν μικρά. Δηλαδή, υπήρχαν περιστατικά ενδοσχολικής βίας, αλλά ήταν πολύ περιορισμένα. Γιατί όταν δουλεύεις σε σχολεία μικρά που είναι πιο χωριά, τέτοιο που γνωρίζονται τα παιδάκια από όταν πηγαίνανε νηπιαγωγείο, είναι διαφορετικές οι σχέσεις που αναπτύσσουν. Παρ' όλα αυτά είναι ένα πάρα πολύ έντονο φαινόμενο και πλέον μέσω του ίντερνετ και διάφορων χώρων κοινωνικής δικτύωσης μέσα στο ίντερνετ, όπως είναι το Facebook, μπορεί να γίνει και το λεγόμενο cyberbullying. Δηλαδή, η ενδοσχολική βία δεν περιορίζεται μόνο στην άσκηση σωματικής βίας ή ψυχολογικής βίας λεκτικά όταν έχεις τον άλλον απέναντί σου, αλλά με αναρτήσεις που κάνουν τα παιδιά στο Facebook, που μπαίνουν, σχολιάζουν. Και κάποιος πίσω από έναν υπολογιστή και μπορεί να κάποιος δημιουργήσει. πίσω από έναν υπολογιστή είναι ακόμα πιο... μπορεί να γίνει ακόμα πιο θρασής, ακόμα πιο επιθετικός και ακόμα πιο βίαιος, γιατί πολύ απλά δεν έχει τον άλλον απέναντί του. Μπορεί όταν ειδικά κρύβεται πίσω από μια ανωνυμία, μπορεί να βγάλει τα κατώτερα του ένστικτα. Και υπάρχουν πάρα πολλά τέτοια περιστατικά. Είναι τρομερό πρόβλημα πλέον. Βέβαια. Ο ρόλος, λοιπόν, στο συγκεκριμένο έργο. Εγώ είμαι ο πατέρας του θύματος, ας το πούμε, που δέχτηκε την επίθεση, που υποδέχεται μαζί με τη γυναίκα του το άλλο ζευγάρι σπίτι για να συζητήσουν για αυτή την κατάσταση. Σαν ρόλος είναι λίγο περίεργος ο τύπος. Ο συγκεκριμένος είναι ένας έμπορος. Λαϊκός άνθρωπος. Είναι ένα λαϊκό αγόρι, λίγο σιτεμένο λαϊκό αγόρι, αλλά λαϊκό αγόρι. Εμπορεύεται ήδη υγιεινής. Έχει ένα μικρό κόμπλεξ κατωτερότητας σε σχέση με τη γυναίκα του. Τι επαγγέλλεται η γυναίκα του? Η γυναίκα του είναι συγγραφέας, intellectual, έχει αυτό το... έχει ένα μικρό κόμπλεξ. Έχει ένα μικρό κόμπλεξ όχι μόνο λόγω του ότι αισθάνεται ότι η γυναίκα του ξέρει πράγματα παραπάνω από αυτόν. Έχει το κόμπλεξ του ανθρώπου που θεωρεί ότι δεν τον παίρνουν πολύ στα σοβαρά. Ότι αυτό που λέει, εντάξει, επειδή αυτός είναι σε χαμηλού υποτίθεται μορφωτικού επίπεδου, δεν θα τον πάρουν και πολύ σοβαρά. Μήπως έχει δίκιο? Δεν βοηθάει και αυτός, είναι η αλήθεια. Δεν βοηθάω κι εγώ, να σας πω την αλήθεια, δηλαδή με αυτά που γράφω μέσα. Ναι, εντάξει. Ο χαρακτήρας, ενώ δεν βοηθάει και πολύ τον κόσμο. Μήπως τελικά έχει δίκιο και γι' αυτό αισθάνεται έτσι? Κοιτάξτε να δείτε. Όλοι έχουν δίκιο. Θα υπερασπιστείς τώρα το ρόλο σου, έχεις δίκιο. Κοίτα, εγώ τον αγαπάω τον ρόλο μου. Πραγματικά τον λατρεύω. Τον λατρεύω, δηλαδή αυτό το αγόρι το έχω μέσα στην καρδιά μου, αλλά... Φαίνεται και από τον τρόπο τον οποίο μιλάς και τον αποκαλείς αγόρι. Ναι, είναι εξαιρετική φιγούρα. Το όνομά του? Μάνος. Κανονικά είναι Μισελ στο πρωτότυπο. Εμείς το κάναμε Μάνος, το εξελινήσαμε λίγο. Και ακούγεται και ένας Μάνος, δηλαδή δεν είναι κάτι Θεμιστοκλής, θα ήταν λίγο... Ναι. Δηλαδή είναι λίγο, ναι, είναι Μάνος. Πιο βαρύ. Ναι. Και το Βαγγέλης θα μ' άρεσε, αλλά δεν ξέρω γιατί δεν μπήκε. Αλλά το θέμα είναι ότι στην κλιμάκωση φαίνεται ότι αυτός ο μπρουτάλ κανονικά άντρας, ο οποίος, είναι αυτός ο οποίος θα δεχτεί την επίθεση. Είναι αυτός ο οποίος αισθάνεται ευάλωτος, γιατί... πολύ απλά έχει όλα αυτά τα σύνδρομα κατωτερότητας και
και θεωρεί ότι του αξίζει αυτό. Σε έναν βαθμό μπορεί να του αξίζει και αυτός ο εξευτελισμός που δέχεται καμιά φορά από τη γυναίκα του που τον καπελώνει. Το θέλει η γυναίκα του ή δεν το καταλαβαίνει? Τι να σας πω, περίεργος άνθρωπος και η γυναίκα του. Τη γυναίκα ποιος την υποδίεται στο συγκεκριμένο? Την υποδίεται η Σοφία Ελληνοσπόρη. Η Σοφία Ελληνοσπόρη, να πω και δύο πράγματα για την ίδια, είναι και εκείνη αριστεχνής ηθοποιός, ασχολείται και εκείνη με τις τέχνες μία ζωή, αλλά πιο πολύ με την ποίηση. Γράφει και η ίδια ποίηση και έχει δημοσιεύσει και κάποια της ποίηματα, τα οποία κυκλοφορούν και στο ίντερνετ και σε περιοδικά. Η Σοφία η Ελληνοσπόρη, λοιπόν, υποδίεται την Βερονίκη, τη σύζυγο του Μάνου, η οποία είναι συγγραφέας, όπως είπαμε. Και εκλεκτό όνομα, Βερονίκη, σε σύγκριση με τον Μάνο. Με τον Μάνο. Τη Βερονίκη την διατηρήσαμε το όνομα όπως το πρωτότυπο. Βερονίκη, ήταν όπως έπρεπε και το κρατήσαμε. Έχει και εκείνη έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα. Αλλά εκεί που θέλει, νομίζω, πιο πολύ το έργο να εστιάσει, πέραν από αυτό το ψυχογράφημα που λέγαμε, είναι στο πώς οι άνθρωποι, στο όνομα του πολιτισμού, όπως το λέει κιόλας η Σοφία Ελληνοσπόρη, η Βερονίκη σε μια φάση έχει μια τάκα όπου λέει «Εμείς θέλουμε να πιστεύουμε στην ειρηνευτική δύναμη του πολιτισμού». Το πώς ο κόσμος, ακόμα και μέσα στην οικογένειά του, πόσο μάλλον στα κοινωνικά σύνολα όπου κινούμαστε, έχει την τάση να υποκρίνεται ουσιαστικά, να καταπιέζει τα ένστικτά του, να μην μιλάει για τις ανάγκες του, να μην είναι ο εαυτός του, το όνομα του πολιτισμού, του να κρατήσουμε μια ευαίσθητη ισορροπία ή της ανάγκης. Πάντα υπάρχει μια αιτιολογία ή δικαιολογία. Η άλλη ρόλη? Η άλλη ρόλη, το επόμενο ζευγάρι, λοιπόν, είναι η Σοφία Ηλέησου, η οποία υποδίεται την Άννα, η Ανέτ στο πρωτότυπο. Μία γυναίκα όμορφη, στιλάτη οικονομολόγο, γυναίκα ενός δικηγόρου, του Άρη, τον οποίο υποδίεται ο Άρης, ο Μανάτος. Να πω λίγα πράγματα εδώ και για τα παιδιά, ότι και η Σοφία η Ηλέησου έχει ασχοληθεί με την τέχνη και συγκεκριμένα με το θέατρο σε πολλές θεατρικές ομάδες. Στα Ιωάννινα, όπου σπούδαζε οικονομικά, εκεί ήταν στη θεατρική ομάδα του Πανεπιστημίου, είχαν ανεβάσει παραστάσεις. Και γενικά ασχολείται με διάφορες μορφές τέχνης, φτιάχνει κοσμήματα, φωτογραφία. Καλλιτεχνική φλόγα. Είναι όλοι. Είμαστε όλοι. Αυτό είπαμε, γι' αυτό δέσατε κι άλλωστε. Ακριβώς. Όπως και ο Άρης ο Μανάτος, και αυτός έχει καλλιτεχνική υπόσταση. Ασχολείται πιο πολύ με το χορό και συγκεκριμένα με το αργεντίνικο τάγκο, αλλά και με το θέατρο. Έχει συμμετάσχει και σε θεατρικές ομάδες και στην κερκυραϊκή σκηνή κάποια στιγμή εκεί συμμετείχε ως ηθοποιός. Είσαστε άτομα με εμπειρία. Λίγο κάποιοι πολύ. Οι άλλοι μάλλον περισσότερο. Με ευαισθησία, γιατί οι άνθρωποι που ασχολούνται με τις τέχνες νομίζω πρέπει να έχουν αυτή την ευαισθησία ή αυτή την αγάπη για τις τέχνες για να μπορέσουν να την κατανοήσουν και να μπορέσουν να πράξουν και μέσα από αυτήν. Να την αποδώσουν. Να την αποδώσουν. Σημαντικό αυτό το οποίο λέτε. Επίσης, να μην ξεχάσουμε το πέμπτο μέλος της οικογένειας. Το πέμπτο, το έκτο. Κάθε μέρα με έβγαλα απ' έξω. Ναι, εντάξει. Με ξέχασα. Το έκτο μέλος είναι η Χριστίνα η Καληνίκου, η οποία είναι βοηθός σκηνοθέτη, συντονίστρια της ομάδας και χορηγός μας. Δηλαδή, μας καλύπτει και κάποια έξοδα που έχουμε. Η Χριστίνα είναι ένα επίσης πάρα πολύ σημαντικό άτομο μέσα στην ομάδα και είναι και η πρώτη μάλιστα που γνώρισα. Έχει σπουδάσει
σκηνοθεσία κινηματογράφου στο Τόκιο, στην Ιαπωνία. Αυτό γιατί κρατάω τα βιογραφικά σας. Είχε πολύ εντυπωσιακό βιογραφικό η Χριστίνα. Αν δεν θέλεις να είναι αναφέρεις. στο Τόκιο στην Ιαπωνία και έχει ασχοληθεί και με το θέατρο στο Σίδνεϊ, από ό,τι βλέπουμε εδώ, και στο Τόκιο. Γεννηθήσα στο Σίδνεϊ. Γεννηθήσα και στην Κέρκυρα ήταν βοηθός σκηνοθέτη στην κερκυραϊκή σκηνή, έτσι. Ακριβώς. Είχε συμμετάσχει και με δημιουργίες, με ταινίες της σε διάφορα φεστιβάλ στο εξωτερικό. Σημαντική δουλειά της από ό,τι βλέπουμε εδώ και όσο μπορούμε να σχολιάσουμε, εγώ μάλλον. Πόσο βιογραφικό. Για να κλείσουμε. Για μένα, εύκολο είναι αυτό να το απαντήσω. Εγώ έκανα είχα μια πρώτη επαφή με το θέατρο στη Θεσσαλονίκη, όπου σπούδαζα εκεί διοίκηση τουριστικών επιχειρήσεων και μπήκα εντελώς τυχαία σε ένα εργαστήριο δραματικής τέχνης, όπου αγάπησα και το θέατρο. Εκεί έκανα τις πρώτες μου σπουδές και έπειτα έφυγα για το Βερολίνο, όπου ήθελα να συνεχίσω. Εκεί συνέχισα πιο πολύ με σεμινάρια. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη προσφορά στο Βερολίνο από σεμινάρια, οτιδήποτε θέλει ο καθένας, αρκεί να θέλει να μάθει. Δεν θα διψάσει ποτέ να μάθει ο άνθρωπος στο Βερολίνο. Μέσω του Λαϊκού Πανεπιστημίου του Βερολίνου είχα κάνει πάρα πολύ ενδιαφέροντα σεμινάρια, όπως τεχνικής Μάισνερ, ο χορός στην αρχαία τραγωδία, ή μέσω του English Theatre Berlin, και εκεί είχαμε κάνει physical theatre και πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Προσπαθούσα να μην σταματάω καθόλου, μέχρι που ξεκίνησα και την παραγωγική διαδικασία. Αν δεν θεωρείται η εκπαίδευση ήδη παραγωγική διαδικασία, τέλος πάντων, όπου ξεκίνησα να δουλεύω μετά και στο θέατρο, σαν ηθοποιός τότε. Αρχικά στο Βερολίνο και μετά με τη θεατρική μου ομάδα κάναμε και μια περιοδεία, τέλος πάντων, στη Γερμανία. Πάρα πολύ ωραία. Να βάλουμε μια ανατελεία και να μας πεις πώς βρέθηκες στην Κέρκυρα. Έτσι. Βεβαίως. Επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά.